Προκειμένου να αυξήσουμε τη συμπερίληψη ατόμων με λιγότερες ευκαιρίες στα προγράμματά μας, τόσο εμείς όσο και οι φορείς μας, μπορούμε να ακολουθήσουμε μια σειρά τρόπων ένταξης. Πρώτα όμως πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πως ευελιξία, προβληματισμός και προσαρμοστικότητα είναι τα απαραίτητα εφόδια που χρειαζόμαστε για να επιτύχουμε τον σκοπό αυτό. Είναι σημαντικό η ομάδα στόχος να περιλαμβάνει τα άτομα με λιγότερες ευκαιρίες και η προσέγγιση να ξεκινήσει από την κοινότητα, προκειμένου να ληφθεί μια πλήρης εικόνα των ελλείψεων και των αναγκών. Είναι ουσιαστική η ανάγκη αντίληψης των νέων με λιγότερες ευκαιρίες, ακόμα και όταν αυτό είναι δύσκολο να εντοπιστεί με την πρώτη προσέγγιση. Μια ενδελεχής έρευνα των εμποδίων και των λόγων αποκλεισμών των ατόμων αυτών είναι αναγκαία. Αν οι νέοι με λιγότερες ευκαιρίες συμπεριληφθούν εξ αρχής στο σχέδιο με δραστηριότητες προσαρμοσμένες στις δεξιότητές τους, με τις κατάλληλες εγκαταστάσεις και την αντίστοιχη κατάρτιση προσέγγισης των δεξιοτήτων τους, με ενθάρρυνση της συμμετοχής τους και υποστήριξη, το πρόβλημα θα μειωθεί σημαντικά. Ακόμα και προσαρμογή των διαδικασιών αίτησης, με πλαίσια ελέγχου και σχολείων, θα ήταν ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Πρώτο μέλημα για την προσέγγιση ατόμων με λιγότερες ευκαιρίες είναι ο σχεδιασμός μιας προωθητικής καμπάνιας μέσω διαδικτύου ή φυλαδίων με απλή γλώσσα και εικόνες για να γίνει ευκολότερα και άμεσα αντιληπτό το μήνυμα. Επίσης, θα ήταν χρήσιμο, εφόσον υπάρχει, να παρουσιάζεται και να προωθείτε το υλικό από δράσεις, οι οποίες συμπεριλάμβαναν άτομα με λιγότερες ευκαιρίες, για παράδειγμα μέσα από ένα σύντομο βίντεο. Είναι απολύτως σημαντικό να καλλιεργείται συνεχώς πνεύμα εμπιστοσύνης με τα άτομα με λιγότερες ευκαιρίες. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί μέσα από ερωτήσεις που αναδεικνύουν τις δεξιότητες του ατόμου ή ερωτήσεις που αφορούν την ψυχολογική κατάσταση του ατόμου. Λόγου χάρη, νιώθεις άνετα εδώ? Επίσης, οι ομαδικές δραστηριότητες θα βοηθήσουν το άτομο να νιώσει ισότιμο μέρος ενός συνόλου. Επιπλέον, η ενίσχυση των πρωτοβουλειών μπορεί να συμβάλλει στην καλλιέργεια της εμπιστοσύνης. Ένας άλλος τρόπος για την καλλιέργεια του κλίματος εμπιστοσύνης στα άτομα με λιγότερες ευκαιρίες είναι τα παιχνίδια μη τυπικής εκπαίδευσης και η ενίσχυση της πρωτοβουλίας στη λήψη αποφάσεων και εξέβρεσης λύσεων. Κρίνεται ως αναγκαία η προσαρμογή και των υλικοτεχνικών αναγκών με την παροχή κατάλληλων εργαλείων προσβασιμότητας, όπως μια ράμπα αμαξιδίου. Μια άλλη συμβολή στην προσέγγιση ατόμων με λιγότερες ευκαιρίες είναι μέσα από τη δημιουργία ενός καταλόγου συλλογής καλών πρακτικών. Μέσα από αυτή τη συλλογή θα μπορεί όποιος το χρειάζεται να εμπνευστεί, να προβληματιστεί και να λάβει περισσότερες πληροφορίες για ήδη υλοποιημένες δράσεις που συμπεριλάμβαναν άτομα με λιγότερες ευκαιρίες. Είναι ιδιαιτέρως αποδοτικό να ακουστεί η γνώμη των ατόμων με λιγότερες ευκαιρίες, να εκφράσουν τις ιδέες τους και να εμπλουτίσουν το σχέδιο μέσα από την ενεργή συμμετοχή στη διαδικασία εκτήληξης αυτού. Η διαδικασία μπορεί να περιλαμβάνει επικοινωνιακή και διαπολιτισμική προσέγγιση, απαλλαγμένη από στερεότυπα και ρατσισμό. Λόγου χάρη, η εφαρμογή αυτόματης μετάφρασης μπορεί να βοηθήσει στην επικοινωνία είτε γραπτός είτε ακουστικός. Ένας ακόμη τρόπος ένταξης των ατόμων θα ήταν η προσαρμογή της οργάνωσης των δεξιοτήτων και για την καλύτερη απόδοση αυτών στο Europass, προκειμένου να υπάρξει η αντίστοιχη ανταπόκριση στην αγορά εργασίας. Συνεπώς, μέσα από δραστηριότητες που θα μπορούσαν να συνδεθούν με το Europass, όπως λόγου χάρη η οργάνωση μιας εκδήλωσης για τον εθελοντισμό, αποτελεί στοιχείο και της εμπειρίας του νέου και του παιδιού σχετικά με εμένα, στο οποίο μπορεί να αναπτύξει τις δεξιότητες που απέκτησε.